Επιστροφή στο προσκήνιο, κυρίες και κύριοι. Είχαμε μείνει στον κύριο Σκανδαλίδη να μας πει εάν τέλειωσε ο δικομματισμός. Πριν να πω για τον δικομματισμό, θέλω να κάνω δύο μονολεκτικές παρατηρήσεις. Πρώτον, στην κυρία Γιαννάκου, λέγοντάς της έτσι ότι ο κύριος Καραμανλής τώρα πρέπει να σκέφτεται στην δική μου γνώση να είχα πρώτα. Διότι όταν μιλάμε για τη διαφθορά ως κάτι που παράγεται από το ίδιο το πολιτικό σύστημα, ο κύριος Παπανδρέου στον προϋπολογισμό του 2005 έκανε πρόταση να καθίσουμε στο ίδιο τραπέζι και να λύσουμε αυτά τα μεγάλα προβλήματα με εθνική συνεννόηση και με θεσμικό τρόπο. Την επανέφερε επανειλημμένα μετά, αλλά ο κύριος Καραμανλής προτίμησε να πάει στον κύριο Μπαϊραχτάρη και να κηρύξει αυτόν τον αγώνα που κατέληξε σε αυτό που κατέληξε τώρα. Πρώτο. Δεύτερο, σε ό,τι αφορά. Ο κύριος Τσουκάτσος παραδέχτηκε πήρε ένα εκατομμύριο εδώ σε βαλίτσα. Μισό λεπτό και τη λέμε. Μας ακούει ο κόσμος. Είπε ότι το κόμμα σας πήρε 1 εκατομμύριο μαύρα λεφτά. Το Πασόκ. Ο κ. Τσουκάτσος τα λεφτά, μεγάλο στέλεχος του κόμματός σας. Και μου λέτε τώρα για τη διαφθορά της Δημοκρατίας, η οποία σαφώς στην 60η θέση είμαστε, κυρία Γιαννάκου. Κύριε Γιαννάκου, στην 60η θέση είμαστε. Κύριε Βελόπουλο, να συνεχίσει ο κ. Σκανδαλίδη. Μπορεί να προστατεύσει και μόνος. Δεν καταλάβατε τι είπα, κύριε Βελόπουλο. Παρακαλώ, εξηγήστε. Είπα πολύ καθαρά ότι αν θέλαμε να αντιμετωπίσουμε όλο το πολιτικό σύστημα τη διαφθορά, πρέπει να κάτσουμε στο ίδιο τραπέζι και να αποφασίσουμε τους θεσμούς που απαιτούνται για να μην αναπαράγεται το φαινόμενο. Τώρα, τα διεφθαρμένα, τα παλιά και τα τωρινά, αφήστε τα κρίνουν άλλοι. Δεν διαγράψουμε δηλαδή. Όχι, δεν διαγράφει τίποτα κανείς, αλλά δεν υπάρχει αυτό που λέτε. Λοιπόν, τελείωσε. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Στο δικομματισμό. Για τον δικομματισμό. Καταρχήν, συνηθίζεται κάθε τύπου φορά που μιλάω για τέτοια θέματα να βγαίνουν διάφοροι και πολλές φορές και από το χώρο μου και να με παρερμηνεύουν. Εγώ μίλησα για τον δικομματισμό όπως τον ξέραμε. Δεν πρόκειται να υπάρχει ξανά ο δικομματισμός με την έννοια. Πάντα οι συνεντεύξεις σας προκαλούν αίσθηση. Ναι, από τους καλαμοκαβαλάρδες που είπατε εδώ και 10 χρόνια, πάντα δεν υπάρχει περίπτωση να δώσετε συνέντευξη και να μην δημιουργήσετε γεγονός. Θέλω να είμαι. Ξέρετε την τεχνική της συνέντευξης καλά. Το σημερινό είναι πολύ σημαντικό κατά τη γνώμη μου. Εγώ δεν μίλησα ότι καταγόνται αυτοδύναμες κυβερνήσεις. Για όνομα του Θεού. Ένα μεγάλο κόμμα έχει δικαίωμα, όπως ένα μικρό κόμμα θέλει να πηγαίνει ηγεμονικό κόμμα σε ένα χώρο προοδευτικό ή συντηρητικό, έτσι και ένα μεγάλο κόμμα θα ήθελε να είναι αυτοδύναμο για να κυβερνά αυτοδύναμα. Δηλαδή δεν είναι κανένα έγκλημα να θέλει να γίνει αυτοδύναμο ένα κόμμα και το Πασόκ θέλει να είναι αυτοδύναμο, γι' αυτό παλεύει, για την νίκη και την αυτοδυναμία του. Όμως, γιατί τέλειωσε ο δικομματισμός? Τέλειωσε όπως το ξέραμε, γιατί τα κουκιά της αυτοδυναμίας δεν αρκούν για να λυθούν τα προβλήματα της χώρας, ιδιαίτερα στις συνθήκες αυτής της κρίσης, και δεν θα λυθεί κανένα πρόβλημα αν δεν υπάρχουν ευρύτερες συνενέσεις. Εδώ έχεις δύο επιλογές. Ή η ευρύτερη συνένεση θα φτιαχτεί μέσα από μια παραλυτική ισορροπία του τρόμου μεγάλου συνασπισμού που θα αποφασίσει να κάνει τις μεγάλες αλλαγές που απαιτούνται στον τόπο, που δεν μπορεί να αποφασίσει. Εννοείται Πασόκ και Δημοκρατία μαζί. Παραδείγματος χάρη, που δεν μπορεί να αποφασίσει γιατί έχουν διαφορετικά προγράμματα, ή θα γίνει μέσα από μια. Είτε θα γίνει. Αφήστε με να ολοκληρώσω. Αφήστε με, κύριε Βελόπουλο, να ολοκληρώσω, παρακαλώ. Μάθετε να μιλάτε, να συζητάτε. Μάθετε να κάνετε διάλογο. Μα σας διέκοψα εγώ, δεν λόγο κάνω. Όταν μιλούσατε σας διέκοψα εγώ. Τόσα πράγματα είπατε. Ότι μας επανίδρυσε η Νέα Δημοκρατία. Μας επανίδρυσε είπα ψέματα. Ωραία, λοιπόν, εγώ σας διέκοψα όταν τα λέγατε αυτά. Αφήστε με. Συνεχίστε, σας ακούσουμε με προσοχή. Παρακαλώ. Πολιτικός πολιτισμός. Λοιπόν, θέλω λοιπόν να πω το εξής. Ότι μόνο με ευρύτερες συνενέσεις ή θα είναι μια συντηρητική διακυβέρνηση που θα παραδοθεί ανεφόρον στις σημερινές συνθήκες, στους τραπεζίτες, στον τρόπο που προσπαθεί η συντηρητική σε όλο τον κόσμο να λύσουν τα προβλήματα, λαιλατώντας κυριολεκτικά τα εισοδήματα των εργαζομένων και μεταφέροντας όλο το βάρος στην πραγματική οικονομία, ή θα υπάρξει μια εναλλακτική πρόταση προοδευτική. Λέει ο κ. Κουβέλης, δεν υπάρχει προγραμματική συμφωνία. Προφανώς δεν υπάρχει προγραμματική συμφωνία. Εγώ λοιπόν λέω, αντί να καθόμαστε ο καθένας να λέει στον άλλον έτσι με έναν τρόπο, θα έλεγα, πολύ, αν θέλετε, σκόπιμο, εγώ διαλέγω 3 σημεία να κάτσουμε να κουβεντιάσουμε, όπως έλεγε ο κ. Σαλαβάνος, να γίνει αυτό που ο κ. Παπανδρέου σε μια συνέντευξη του πρόσφατη. Δηλαδή, χωρίς ατζέντα, με βάση τα δικαιώματα, με βάση το πρότυπο διακυβέρνησης, μιας προοδευτικής διακυβέρνησης, να καθίσουμε σε ένα τραπέζι να κουβεντιάσουμε. Αυτό λέει ο κ. Παπανδρέου. Και αυτό να προκαλέσει μετά, γιατί το πρόβλημα δεν είναι απλά εάν θα φύγει η Νέα Δημοκρατία, είναι πώς θα κυβερνηθεί η χώρα. Και αν δεν υπάρχει προγραμματική συμφωνία και ο καθένας πιστεύει ότι πρέπει να υπάρξουν ευρύτερες αλλαγές στον τόπο, θα αναγκαστεί από τα πράγματα να πάει σε αυτή τη διαδικασία. Γιατί πολλές φορές οι ηγεσίες των κομμάτων οι πολιτικές εξελίξεις δεν παρακολουθούν τις σκοπιμότητες των ηγεσιών των κομμάτων. Εμένα η δική μου τοποθέτηση από τότε που έφτιαξε τον εκλογικό νόμο μέχρι και τώρα είναι σταθερή.
θα πάμε σε μια διπολική πια σχέση, η αναμέτρηση. Φαίνεται από τα πράγματα, όπως γίνεται τώρα και με τη διεθνή οικονομική κρίση. Αυτό το δικαιώνει. Δηλαδή σήμερα η αντιπαράθεση είναι ανάμεσα σε μια παρασιτική χάρτινη ανάπτυξη, σε μια εικονική πραγματικότητα, σε μια λαιλασία και στην πραγματική οικονομία με τους εργαζόμενους, τους σωστούς επιχειρηματίες, την υγιή παραγωγικότητα, όλα αυτά τα πράγματα. Τους ανθρώπους που είναι στο περιθώριο. Αυτό θα εκφραστεί από μια αντιπαράθεση συντηρητικής πολιτικής και προοδευτικής πολιτικής. Εκεί λοιπόν, εγώ πιστεύω ότι οι αντικειμενικές συνθήκες οδηγούν στην ευρύτερη. Από εκεί και μετά ηγεσίες, δεν αθροίζει ηγεσίες η συνεργασία. Ούτε αθροίζει κόμματα υπάρχοντα. Αλλάζουν και τα κόμματα, αλλάζουν και οι εξελίξεις. Ο καθένας τοποθετείται απέναντι στη συγκυρία και παίρνει και τα επίχειρα. Ο συγγενής σας πάντως για να πετύχετε αυτά είναι ο ΣΥΡΙΖΑ. Ο πιο συγγενικός σας χώρος. Μιλάω και για το ΣΥΡΙΖΑ, μιλάω και για τις δυνάμεις οικολογίας, μιλάω, όπως είπε ο κ. Κουβέλης, και για άλλες δυνάμεις. Δεν μιλάτε πάντως για τη Νέα Δημοκρατία. Με κανένα τρόπο και μακριά από εμάς. Με αυτά τα 28 δις που δεν παίρνουν τράπεζες, τα προβλήματα είναι διαπιστωμένα. Και σε ποιες κοινωνικές ομάδες έχει φτάσει μέχρι τώρα η κρίση? Ελπίζω να μην φτάσει σε περισσότερες. Πάντως στους μικρομεσαίους και στους εργαζόμενους έχει φτάσει. Τα 28 δις, για τους λόγους που ξέρουμε, δεν τα παίρνουν τραπεζίτες. Γιατί δεν θέλουν να κάνει κουμάντο το κράτος στην επιχείρησή τους, στην τράπεζά τους. Τι πρέπει να γίνει τώρα? Γιατί κάθε μέρα προκύπτει μια νέα εξέλιξη την οποία δεν την προλαβαίνουν. Κάτι πρέπει να γίνει τώρα. Καταρχήν, ο κ. Παπανδρέου έχει καταθέσει σήμερα στους παραγωγικούς φορείς μια σειρά μέτρων που καλύπτουν όλα τα ζητήματα αυτά. Δηλαδή από την ενίσχυση των αδύναμων, των μικρομεσαίων, την ενίσχυση των ανθρώπων, των δανειοληπτών που έχουν καταθέσει και νομοσχέδια και όλα αυτά που είναι γνωστό, δεν χρειάζεται να επαναλάβουμε, γιατί ξέρετε, πολλές φορές στο διάλογο δεν μπορεί να βάζει όλα τα θέματα. Μπορεί να υποχρεώσει η κυβέρνηση τις τράπεζες, αυτό θέλω να πω. Έχετε κυβερνήσει πολλά χρόνια σε κεντρικά υπουργεία. Μπορεί. Από τη στιγμή, μπορεί η κυρία Γιαννάκου προηγούμενα να είπε ότι είναι δύσκολο να επιβληθεί στις τράπεζες και πολλές φορές όταν θες να περάσεις κάτι δεν μπορείς να το περάσεις. Όμως σε μια τέτοια κρίση, τουλάχιστον η Εθνική Τράπεζα και η Αγροτική έπρεπε να πάρουν τις εντολές της κυβέρνησης. Ας αλλάξει με την Εθνική είναι μπερδεμένο το καθεστώς. Λοιπόν, σωστά. Μα διόρισε όμως τον διοικητή της Εθνικής, τον κύριο Αράπογλου. Το διόρισε η κυβέρνηση. Και πρέπει να σας πω, πρέπει να σας πω και το εξής. Ο κ. Παπανδρέου έχει προτείνει να υπάρχει άμεση για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, να υπάρξει άμεση επαναφορά του φορολόγητου και τους ελεύθερους επαγγελματίες. Έχει προτείνει την ενίσχυση του συστήματος ενοικιοδοσίας για τις μικρές και πολύ μικρές επιχειρήσεις με περίοδο χάριτος καταρχήν ενός έτους σε επιχειρήσεις με κύκλο εργασιών μικρότερων των 200.000 ευρώ και να πληρώνουν μόνο τους στόχους του δανείου. Και έχει προτείνει επίσης την επέκταση του Ταμείου Ενοικιοδοσίας, συμπληρώνοντας τις προτάσεις που έκανε ο κ. Κουβέλης, μικρών και πολύ μικρών επιχειρήσεων και τις επιχειρήσεις του αγροτικού. Διαβάζω την πρόταση μέσα από το κείμενο, όπως επίσης και μια σειρά που μιλάει για τα επιτόκια και όλα αυτά, πώς μπορεί να γίνουν. Τις προτάσεις όμως αυτές η κυβέρνηση δεν τις αποδέχεται. Αυτά είναι η λύση, δηλαδή αυτά που προτείνει ο κ. Παπανδρέου είναι η λύση. Άμεση και αποτελεσματική, που δεν έχει σχέση μονάχα με μια. Εγώ θα συμφωνήσω με όλα αυτά που είπε η εκπρόσωπος του ΚΚΕ. Θα συμφωνήσω, γιατί προφανώς είναι τρομακτικό να μιλάμε για αύξηση του ηλεκτρικού ρεύματος και με τον ιταμό τρόπο που ο κ. Σταθανασόπουλος βγήκε σήμερα στις τηλεοράσεις και μιλάει γι' αυτό. Πάντως όλα τα κυβερνητικά στελέχη φαίνεται να διαφωνούν. Μάλλον δεν θα περάσει αυτό. Είναι τρομερό αυτό. Φαίνεται όλα τα κυβερνητικά στελέχη να διαφωνούν με αυτό. Όπως επίσης και οι αυξήσεις. Έχει πέσει η τιμή του πετρελαίου. Τη στιγμή τη στιγμή που ο άλλος βρίσκεται στα όρια της εξόντωσης να λέει η τράπεζα τώρα αυξάνω το επιτόκιο, ήδη η Εθνική Τράπεζα έμαθα ότι κάνει συζήτηση για την αύξηση του επιτοκίου τώρα. Δηλαδή δεν ασχολείται με τα μέτρα που έχει προτείνει η κυβέρνηση, αλλά κάνει αύξηση του επιτοκίου τώρα. Θέλει να συζητήσει την αύξηση του επιτοκίου. Θέλω να πω ότι ρίχνουν λάδι στη φωτιά συνεχώς. Και εν πάση περιπτώσει οι άνθρωποι που είναι υπεύθυνοι, ή μάλλον οι θεσμοί που είναι υπεύθυνοι για αυτή την αχαλήνωτη κερδοσκοπία. Και να πω και κάτι, γιατί όλα τα θεωρούμε ότι γίνονται εύκολα στη χώρα μας. Η χώρα μας είναι μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και υπάρχει και ένα θεσμικό πλαίσιο το οποίο δεν μπορεί να το ξεπεράσει παρά μονάχα αν φύγει από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αν κάποιοι σηκούνται να φύγουν από την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά από την άλλη μεριά η κυβέρνηση την έφερε την Ελλάδα ανοχήρωτη απέναντι σε αυτή την κρίση. Δηλαδή δεν κατάφερε αυτά τα χρόνια να κρατήσει αυτό που είχε παραλάβει προκειμένου να υπάρξει μια δυνατότητα της χώρας να σταθεί στα πόδια της. Και τώρα οι επιπτώσεις από το Φεβρουάριο, όπως προβλέπουν έτσι αυτοί που ασχολούνται με αυτά τα ζητήματα, μπορεί να είναι πολύ μεγαλύτερες στην πραγματική οικονομία από αυτό που μπορεί να φανταστεί. Πάντως λένε κάποιοι ότι μπορεί η χώρα να την γλιτώσει ξόφαλτσα, κυρία Γιαννάκου.